Καλησπέρα φίλες και φίλοι, νέο επεισόδιο. Σημερινή καλεσμένη είναι μια ταλαντούχα παρουσιάστρια, η Κατερίνα Αγγέλου. Καλησπέρα Κατερίνα. Καλησπέρα Δημήτρη, σε ευχαριστώ. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ που είσαι έρθει και είσαι εδώ μαζί μου. Θέλω να σε ρωτήσω πώς μπήκε το μικρόβιο της παρουσίας του να παρουσιάζεις μια εκπομπή. Για να σου πω την αλήθεια, αυτό είχε ξεκινήσει από ηλικία που ήμουν αρκετά μικρή και σε όλες τις φάσεις της ζωής μου που μου δόθηκε αυτή η ευκαιρία της παρουσίασης ήταν πάντα τυχαία. Ήταν ένα τυχαίο γεγονός. Μία πρόταση που δέχτηκα ή δεν δέχτηκα, που προέκυψε στην πορεία και προχώρησε. Θα μιλήσω μόνο για το τελευταίο στάδιο, που ήταν πριν 3,5 περίπου χρόνια, που γνωρίστηκα την Βιβί την Αναστασιάδου. Την υπέροχη Βιβί. Την υπέροχη Βιβί. Να της δώσουμε και πολλούς χαιρετισμούς. Λοιπόν, η οποία μου πρότεινε να γίνω συμπαρουσιάστριά της στην εκπομπή Βιβί TV Show. Η απάντησή μου ήταν άμεση και αρνητική. Όμως η Βιβί με ξανακάλεσε στο τηλέφωνο και μου ζήτησε να δώσω σε εκείνη μια συνέντευξη, όπως τώρα και εσύ ζήτησες από εμένα, ακριβώς όπως είναι η στιγμή αυτή, και ως εκδότρια και ως επιχειρηματίας και ως γυναίκα της σημερινής εποχής, η οποία αγωνίζεται έξω, δέχτηκα να κάνουμε αυτή τη συνέντευξη. Δεν θα μακρυλογήσω. Από την ώρα που προβλήθηκε στην τηλεόραση εκπομπή και 2-3 συζητήσεις που είχα ακόμα μαζί της, θυμάμαι πολύ καλά όταν η μέρα της γιορτής μου, 25 Νοεμβρίου, όπου το πρώτο τηλεφώνημα της ημέρας ήταν προς τη Βιβί ότι ναι, δέχομαι, τελικά ξεκινάμε μαζί και προχωράμε. Θα σου πω ότι με τη Βιβί δεν γνωριζόμασταν καθόλου και θα σου πω ακόμη ότι είμαστε δύο εντελώς διαφορετικές γυναίκες. Ως προς το χαρακτήρα. Ως προς το χαρακτήρα, ως προς τον τρόπο σκέψης, ως προς όλα. Και επίσης όμως, η μία είναι ξανθιά, sorry. Και άλλη μελαχρινή. Ναι, ακριβώς. Λοιπόν, διαφέρουμε σε όλα και αυτή η διαφορετικότητα που έχουμε έχει κυλήσει και έχει γίνει μία αρμονία, μία καταπληκτική συνεργασία, υπευθυνότητα, ηθική, αξιοπρέπεια, αξιοπιστία. Δεν υπάρχει τίποτα που να με κάνει να αμφιβάλλω για εκείνη και αντίστοιχα εκείνη δεν αμφιβάλλει τίποτα για εμένα. Μπορεί να πεις ότι η αγκάλιασε η μία την άλλη. Η μία αγκάλιασε την άλλη. Κοίταξε, η διαφορετικότητα των χαρακτήρων ισχύει παντού. Εδώ δεν ταιριάζουμε με τον άντρα που παντρευτήκαμε, δεν ταιριάζουμε με τα παιδιά που γεννήσαμε. Δεν θα ψάξω να βρω σημεία επαφής με τη Βιβί ή με οποιονδήποτε άλλον συνεργαστό. Όμως, όταν οι άνθρωποι είναι αξιοπρεπείς και έχουν μέσα τους την ειλικρίνεια, αυτό έρχεται και κουμπώνει μόνο του. Και η Βιβί είναι αυτό και η Κατερίνα είναι αυτό. Άρα λοιπόν εμείς βαδίζουμε τα τελευταία 3,5 χρόνια μαζί και είμαι σίγουρη ότι θα βαδίσουμε για πολλά χρόνια ακόμα μαζί και έχουμε και όνειρα, να ξέρεις, και φιλοδοξίες και θα το πάμε πολύ Εγώ ψηλά. εύχομαι και μακάρι όχι 3,5, 100. Δηλαδή ουσιαστικά οι δυο σας είναι, όπως λέει το ρητό, τα ετερόνυμα έλκονται. Πιθανό να είναι και αυτό, τα ετερόνυμα έλκονται. Εγώ επιμένω ότι όταν οι άνθρωποι είναι καθαροί, αυτό το πράγμα έρχεται και κάνει τη σύνδεση που χρειάζεται για την αμοιβαία εμπιστοσύνη και για να μπορούμε να προχωρήσουμε. Και επαναλαμβάνω ότι με τη Βιβί θα κάνουμε πολλά πράγματα στο μέλλον. Έχουμε πολλά που τα συζητάμε. Είμαι σίγουρη ότι θα τους πετύχουμε όλους αυτούς τους στόχους. Μπορούμε να πούμε ότι είναι κάτι που είναι ανακοινώσιμο ή ακόμη όχι? Αυτή τη στιγμή δεν θέλω να πω κάτι που είναι ανακοινώσιμο. Βλέπεις ότι αυτή τη χρονιά ήδη συνεργαζόμαστε με 5 κανάλια μέσα στην Ελλάδα, ναι. έτσι. Συνεργαζόμαστε με 5 κανάλια. Του χρόνου μπορεί να είναι 15 ή μπορεί να είναι κάτι άλλο. Οι πόρτες, ξέρεις, ανοίγουν η μία μετά την άλλη. Όταν κάτι πάει καλά, όταν μία παρουσιάστρια είναι σωστή και αποτελεσματική και έχει τη δύναμή της στα social, γιατί σήμερα τα social είναι το α και το ω της ζωής, να ξέρεις ότι ανοίγονται πόρτες. Αυτή τη στιγμή, για παράδειγμα, σε εμένα, υπάρχει μία ζήτηση παρουσίασης σε πάρα πολλές εκδηλώσεις, οι οποίες είναι και εντός και εκτός Ελλάδος. Αυτό δεν το περίμενα ότι θα μου συμβεί όταν μπήκα στο Βιβί. TV Show. Ναι, δεν είχα είχα άλλα πράγματα στο μυαλό μου. Αυτές τις βλέψεις μπορώ να πεις. Αυτές τις βλέψεις δεν τις είχα, ούτε καν σαν φιλοδοξία. Έχω άλλα πράγματα στο μυαλό μου, είμαι διοργανώτρια εκδηλώσεων, είμαι εκδότρια ιατρικών περιοδικών. Η ψυχή μου είναι εκεί, σε αυτό που έχω στήσει. Τώρα όλα τα υπόλοιπα που έρχονται άρχισαν να βρίσκονται μπροστά μου και άρχισε να μου αρέσει.
δεν σου κρύβω ότι αυτή τη στιγμή κάνουμε πράγματα και στο εξωτερικό και εντός Ελλάδος, τα οποία ανεβάζουν τον πύχη αρκετά ψηλά. Είναι ωραίο γιατί το να κάνεις, εκτός από τα πράγματα που σου αρέσει ή αυτά που έχεις σπουδάσει και πράγματα που σου αρέσει, νομίζω είναι πολύ ωραίο και πιο δημιουργικό. Λοιπόν, είναι αυτό που σου αρέσει, δεν είναι δουλειά. Το έχεις ως χόμπι. Το έχεις ως χόμπι, το οποίο το εξελίσσεις και με μία άλλη στρατηγική, με μία άλλη τακτική. Και δεν πας και βαριεστημένη σε αυτό. Ποτέ. Έτσι, όταν το κάνεις με χαρά και με αγάπη. Ποτέ. Ακριβώς αυτό που λες. Αυτό που κάνεις με χαρά και με αγάπη. Γιατί έχει διαφορά το να πηγαίνεις κάπου που να πρέπει αναγκαστικά και αλλιώς είναι ότι θα το κάνω γιατί μου αρέσει. Έτσι ακριβώς όπως το λες. Είναι. Και εγώ το κάνω γιατί μου αρέσει. Και αυτό είναι υπέροχο, έτσι. Ναι. Και βλέπεις ότι αυτό που κάνεις και σου αρέσει ότι σε ανταμείβει και σε εξελίσσει κιόλας. Έτσι όπως το λες. Γιατί φαντάζομαι όταν το ξεκίνησες δεν περίμενες να έχεις αυτή την αναγνώριση και αυτό τη διαδρομή. Τη διαδρομή τη χτίζεις. Ναι. Λοιπόν, αυτό είναι κάτι που γίνεται κάθε μέρα. Για παράδειγμα, όταν βγήκε μπροστά μου το project για να γίνονται διοργανώσεις στο εξωτερικό, που εκεί πια δεν δουλεύω μόνη μου, εκεί έχω άλλους ανθρώπους πάνω από το κεφάλι μου, γιατί εκείνοι παίρνουν τις αποφάσεις και εγώ είμαι η διοργανώτρια αυτών των αποφάσεων. Αυτό δεν είναι καθόλου εύκολο όταν έχεις μάθει να δουλεύεις μόνος. Ναι. Και ξαφνικά θα πρέπει να περνάς από ένα συμβούλιο τις απόψεις σου, θα πρέπει να παίρνεις θετικές ή αρνητικές απαντήσεις για αυτά που θέλεις να κάνεις και βέβαια να βλέπεις απέναντί σου και την αμφιβολία. Τελικά θα τα καταφέρει η Κατερίνα, τελικά θα γίνει. Βεβαίως τα κατάφερα και βεβαίως έγινε, αλλά όλο αυτό ήταν αγχωτικό. Δεν ήταν η άνεση που έχω όταν δουλεύω μόνη μου στην Ελλάδα, γιατί στην Ελλάδα δουλεύω εντελώς μόνη. Επίσης, ένα πολύ δύσκολο κομμάτι στη σεζόν 23-24 με το project του εξωτερικού συγγνώμη ήταν ότι απευθυνθήκαμε σε κοινό της εκάστοτε χώρας. Πήγαμε στη Γαλλία, είχα απέναντί μου ένα τεράστιο κοινό από Γάλλους πολίτες. Πήγαμε στην Ιταλία, ένα τεράστιο κοινό από Ιταλούς πολίτες και ούτω καθεξής. Δεν δέχεται ο πολίτης της άλλης χώρας την Ελληνίδα παρουσιάστρια. Γιατί θα έπρεπε να είμαι εγώ αυτή η επιλογή. Δεν είναι εύκολο να σε δεχτεί. Είναι και η κουλτούρα τους τέτοια. Αυτό λοιπόν που είχα να παλέψω εκεί δεν ήταν να πετύχω στη διοργάνωση. Σαν διοργανώτρια ήξερα ότι θα κάνω το μέγιστο και ήξερα ότι θα φύγω με άριστα το 10. Αυτό που έπρεπε να δουλέψω είναι η σχέση μου μαζί τους. Να μπεις στην ψυχοσύνθεση. Να μπω στην ψυχοσύνθεση τους, να με αγαπήσουν. Ναι. Δηλαδή να θέλουν να ξαναπάω. Και όχι να πάρω ένα αρνητικό πρόσημο στην κριτική μου. Έπρεπε να είμαι εξίσου επιτυχημένη στη συνεργασία μου με τους επιχειρηματίες του εξωτερικού που συνεργάζονται με τους αντίστοιχους Έλληνες προκειμένου να γίνει μια εκδήλωση στο εξωτερικό. Αυτό ήταν το πιο δύσκολο κομμάτι που αντιμετώπισα στην καριέρα μου σαν διοργανώτρια, ήταν να έρθω κοντά σε αυτούς τους ανθρώπους. Τώρα θα σου πω το αποτέλεσμα απευθείας. Ήρθα τόσο κοντά που πραγματικά οι σχέσεις αυτές έχουν ενδυναμωθεί κατά τη διάρκεια αυτών των το σχεδόν 1,5 χρόνο συνεργασίας και μάλιστα με τίμησαν και το καλοκαίρι στον Μαραθώνα, στο κτήμα Προμπονά, με τίμησαν με την παρουσία τους, η οποία παρουσία τους ήταν εδώ βασισμένη στην αγάπη και στην εκτίμηση και όχι στην υποχρέωση. Αυτό και μόνο μου λέει ότι κάπου τα έχω καταφέρει πάρα πολύ καλά. Σίγουρα. Πάρα και πολύ είναι καλά, υπέροχο, ναι. έτσι. Και είναι υπέροχο. Τώρα κοίταξε, η σεζόν 24-25 είναι πάλι στο εξωτερικό, αλλά εδώ έχουμε να κάνουμε με Έλληνες, το κοινό μας είναι Έλληνες οι οποίοι ζουν στις περιοχές αυτές. Ναι. Τα πράγματα δεν είναι τόσο δύσκολα. Μόνο στη Βιέννη θα μπορώ να πω ότι αντιμετώπισα μια δυσκολία με τους Έλληνες εκεί, αλλά όχι ότι δεν ξεπεράστηκε. Στη Ρώμη και στην Γαλλία, στη Γαλλία δεν έχουμε πάει ακόμη, είναι το επόμενο στάδιο. Έχουμε μιλήσει διαδικτυακά. Τι να σου πω τώρα, ότι έχουμε αναπτύξει σχέση ζωής. Ήδη. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Ναι, έχουμε αναπτύξει σχέση ζωής. Και πραγματικά είναι αυτό το μαγικό που σε φέρνει κοντά στους ανθρώπους και ανοίγονται κύκλοι που δεν περιμένεις ότι θα έχεις στη ζωή σου. Και το κερασάκι στην τούρτα, και το λέω τελευταίο, είναι η επιτυχία. Όταν τελειώνει μία διοργάνωση με τέτοια επιτυχία και γεφυρώνει
Έλληνες που ζουν στο εξωτερικό με τους Έλληνες που ζουν εδώ, γιατί πραγματικά έχουν μια απίστευτη κουλτούρα. Και λυπάμαι που το λέω, αλλά μεγαλύτερη αγάπη στην Ελλάδα, τη μεγαλύτερη αγάπη στην Ελλάδα τη συνάντησα εκεί. Γενικότερα θεωρώ και νομίζω, και θα μου πεις και εσύ, ότι οι Έλληνες του εξωτερικού έχουν μεγαλύτερη αγάπη και θαλπόρη για την Ελλάδα. Και κουλτούρα. Δηλαδή, περνάνε τα μηνύματα στα παιδιά τους. Αυτό με το οποίο εμείς μεγαλώσαμε. Θρησκεία, πατρίδα, οικογένεια, σεβασμός. Κοίταξε, και στην Ελλάδα το έχουμε. Αντιμετωπίζουμε κάθε μέρα τη βιαιότητα, αντιμετωπίζουμε κακές συμπεριφορές. Γιατί το αυτονόητο δεν φτάνει στα αυτιά μας. Το αυτονόητο είναι να είμαστε σωστοί άνθρωποι. Δεν βγαίνει λοιπόν ένα δελτίο ειδήσεων να σας πω σήμερα πώς ήταν οι σωστοί άνθρωποι. Σου λέει τι έγινε, τι κακό έγινε. Ναι. Και λες που φτάσαμε, τι κάναμε. Όχι, δεν φτάσαμε πουθενά. Υπάρχουν αυτοί, υπάρχουν και οι άλλοι. Γιατί μια τέτοια είδηση θα πουλήσει περισσότερο από ότι να πει ότι ήταν τόσοι σωστοί άνθρωποι. Ναι, το σωστοί άνθρωποι είναι το αυτονόητο, δεν θα συζητηθεί ποτέ. Λοιπόν, είμαστε πολύ δυνατοί σαν Ελλάδα. Υπάρχει ένα DNA το οποίο είναι αξεπέραστο. Μπορούμε να κάνουμε πράγματα, εγώ πιστεύω στην Ελλάδα. Απλά έτυχε να αντιμετωπίσω εκείνους που αγαπούν την Ελλάδα, αγαπούν τη χώρα μας και το δείχνουν με έναν τρόπο λίγο παραπάνω. Και έδειξαν και σε μένα περισσία αγάπη. Εγώ πήγα εκεί για να κάνω τη δουλειά μου και έφυγα κουβαλώντας μαζί μου, και το λέω και συγκινούμε, εκατοντάδες φίλους με τους οποίους επικοινωνώ εβδομαδιαίως. Δεν χάσαμε την επαφή μας, δεν έγινε η δουλειά μας και γυρίσαμε πίσω. Θα οργανώσουμε φιλανθρωπικές δράσεις, θα κάνουμε πολλά πράγματα μέσα στο καλοκαίρι του 2025, πρώτα ο Θεός. Με τους Έλληνες του εξωτερικού και με τους Έλληνες της Ελλάδας, διαφορές ως προς το τεχνικό ζήτημα, στο πώς κάνουν τη διαχείριση του εκάστοτε project, event, έχεις δει ή θεωρείς ότι είναι το ίδιο? Τη διαχείριση του εκάστοτε event είναι πάνω στη διοργανώτρια. Είναι πώς θα το δουλέψω. Και το δουλεύω τόσο πολύ σωστά, τόσα χρόνια, που δεν υπάρχει περίπτωση εδώ να γίνει λάθος. Ναι. Δεν συγχωρώ σε μένα το λάθος. Δεν υπάρχει λάθος εδώ. Η επιτυχία είναι μονόδρομος. Από τη στιγμή που θα το αναλάβω, το μυαλό μου είναι focus εκεί. Δεν έχω να σκεφτώ τίποτε άλλο. Μέχρι τη στιγμή που θα χειροκροτηθεί και θα φύγω, είμαι εκεί. Οποιαδήποτε σκέψη γίνεται πια μέσα στο αεροπλάνο επιστρέφοντας στη χώρα μου. Δεν υπάρχει λάθος. Και δεν υπάρχει και δεν υπάρχει διαφορετικότητα. Ό,τι κάνει ο διοργανωτής, αυτό εισπράττει ο κόσμος. Οπότε δεν έχεις τύχει δηλαδή κάπου που να έχεις κάποια συνεργασία είτε Ελλάδας με εξωτερικού που να δεις διαφορά? Όχι. Το διοργανώνω ακριβώς το ίδιο σε όλες τις χώρες. Δίνω πλάς στη χώρα μου. Όταν κάνω κάτι στη χώρα μου, κάνω κάτι πολύ παραπάνω. Γενικά όμως, σε οποιαδήποτε διοργάνωση αναλάβω, ή παρουσίαση ακόμα, ή ακόμα και μια αποφώνηση βραδιάς, θα πρέπει να είναι κάτι glamour, θα πρέπει να είναι κάτι πλούσιο, κάτι δυνατό. Αλλιώς δεν συμμετέχω το όνομά μου εκεί. Υπάρχει κάποιο event που σου δημιούργησε παραπάνω άγχος ή παραπάνω πίεση? Το 2024, πριν τα Χριστούγεννα, στη Βιέννη. Το πίεσε ο κόσμος. Υπήρχε μια αρνητικότητα, την οποία δεν κατάλαβα ποτέ, την οποία πολέμησα και με τη διεκδίκησή μου κέρδισα το έδαφος που ήθελα. Μόνο αυτό, μόνο εκεί. Και αυτό ήταν κάτι που δεν το περίμενα, γιατί μόλις είχα επιστρέψει από τη Ρώμη που είχα δει μια κατάσταση, ένα πάρα πολύ ωραίο κλίμα και δεν περίμενα κάτι αντίστοιχο και εκεί. Καταλήξαμε το ίδιο. Αυτά πρέπει να τα παλεύεις. Πρέπει να έχεις υπομονή και ψυχραιμία. Όταν υπάρχει ένα πρόβλημα, η μεγαλύτερη απάντηση είναι η σιωπή. Όποιος ξέρει να σιωπά, ξέρει και να κερδίζει. Αυτό είναι... Πολλές φορές και η σιωπή είναι και χρυσός. Η σιωπή είναι χρυσός όταν έχουμε να κάνουμε με συνεργάτες και όταν έχουμε να κάνουμε με οικογενειακές καταστάσεις. Σε αυτές τις περιπτώσεις εκεί η σιωπή είναι κάτι παραπάνω από χρυσός. Είναι ίσως και η λύση του προβλήματος. Αν υπάρχει πρόβλημα. Θέλω να σε ρωτήσω, μιας και μου ανέφερες και πριν ότι ήσουν και φαντάζομαι και τώρα ακόμη βγάζει κάποια ως εκδότρια ιατρικών περιοδικών.
η μετάβαση, το να είσαι από εκδότρια σε παρουσιάστρια ήταν δύσκολη, εύκολη, πώς φάνηκε? Δεν υπήρχε μετάβαση. Η παρουσίαση είναι ένα κλειδί της δουλειάς μου. Ναι. Η δουλειά μου είναι η προβολή, είναι η διαφήμιση, για να το πω με μία λέξη. Υπάρχει λοιπόν ο τομέας της προβολής που είναι στην παρουσίαση και στην τηλεόραση, γιατί εκεί επιθυμούν να βρίσκονται κάποιοι. Υπάρχει ο τομέας που είναι η έκδοση, γιατί εκεί επιθυμούν και εγώ πρέπει να έχω τη λύση. Και υπάρχει και τομέας της διοργάνωσης. Αυτά τα τρία μαζί, εάν σε κάθε τομέα ξεχωρίσεις στο είδος σου, είναι τρία πάρα πολύ δυνατά κλειδιά για να μπορέσεις να είσαι ο διαφορετικός μέσα στον χώρο που ανήκεις επαγγελματικά και για να είναι και ευχαριστημένοι οι άνθρωποι που σε εμπιστεύονται. Μιας και είχαμε μια κουβέντα πριν ξεκινήσουμε και μου είπες off the record ότι είναι ένα πολιτευτής. Είναι κάτι που θα γίνει ανακοινώσιμο άμεσα, σύντομα δηλαδή, ή θα γίνει όταν είναι να προκηρυχθούν για την περίοδο των εκλογών? Και μόνο που το συζητάμε αυτή τη στιγμή είναι ανακοινώσιμο. Περισσότερα πράγματα δεν θέλω να πούμε, γιατί η πρόταση και η αποδοχή της πρότασης σε εμάς περιπτώσει δεν είναι ούτε 3 μήνες που έχει γίνει από εμένα. Συνεπώς δεν είμαι καθόλου έτοιμη να αναπτυχθούμε σήμερα σε αυτό το κομμάτι. Θα ανακοινωθεί όταν πρέπει. Έχουμε πολιτικές εξελίξεις αυτή τη στιγμή που ανάλογα το πώς θα πάνε τα πράγματα θα δούμε αν τελικά είναι και εφικτό να φτάσουμε σε κάποιο ψηφοδέλτιο. Έχει έρθει να το πω, η πρόταση από κάποιο άτομο που κοντινό σου, είναι κάποιο άτομο που έχει συνεργαστεί? Εννοείς ποιος ηγείται του ψηφοδελτίου, Ναι, ή ναι. εννοείς... όχι, αυτά δεν θα τα ανακοινώσουμε τώρα σε καμία περίπτωση. Ποιο είναι το κόμμα. Εγώ νόμιζα ότι εννοείς αν υπάρχουν άνθρωποι από πίσω που με προωθούν πάνω σε αυτό. Ναι, δεν ξέρω αν υπάρχει κάποιο άτομο από πίσω που... Ναι, φυσικά. Και δεν θα κρύψω ότι σε αυτά τα πράγματα δεν παίζει μόνο ρόλο το πόσο με αγαπάει κάποιος ή πόσο με εκτιμά. Εννοείται ότι υπάρχουν πίσω μου άνθρωποι, χωρίς να σημαίνει βέβαια ότι δεν θα έχω τον πρώτο και τον τελευταίο λόγο στις εξελίξεις που έρχονται. Όμως, ναι, είναι μια ομάδα ανθρώπων που με θέλουν εκεί. Θα το παλέψουμε, θα το πολεμήσουμε. Ετοιμάζουμε και διάφορα κέντρα επιρροής. Όλα πάνε καλά. Το μόνο που θέλω να πω γι' αυτό, επειδή είναι πρώτη φορά που ασχολούμαι στη ζωή μου, με κολακεύει πολύ κάθε φορά που υπάρχει μια συνάντηση ή μια συγκέντρωση σε κάποιο χώρο ή σε κάποιο σπίτι που έχω να πω δύο πράγματα για να με γνωρίσουν, γιατί δεν με γνωρίζει κανείς μέσα σε αυτό το κομμάτι. Φεύγω με τις καλύτερες εντυπώσεις, αμοιβαία καλύτερες εντυπώσεις, και βλέπω ότι έχω ανοίξει έναν κύκλο ανθρώπων που μπορεί στο τέλος, δεν ξέρω πόσο θα προχωρήσει όλο αυτό, αλλά εάν όλα πάνε έτσι, με κολακεύει πολύ που μου δείχνουν τόση αγάπη και τόση εκτίμηση. Δηλαδή τον ακούς, πού ήσουν εσύ, αχ να ήταν κι άλλοι σαν και εσένα, αχ. Λοιπόν, αυτό δεν το ξέρω ότι το έχω, μ' αρέσει να το ακούω. Και είναι υπέροχο νομίζω κιόλας. Ναι, μ' αρέσει. Να ακούς τόσο ωραία και έβυχα επίθετα. Το να σε μ' αρέσει. παρουσιάζουν ή να σου προτρέπουν ή να σου λένε ότι αυτό που κάνεις είναι πάρα πολύ ωραίο. Ελπίζω να έχει επιτυχία μέχρι το τέλος. Εγώ στο εύχομαι και μακάρι. Πάντα είμαι Όταν στο προτείνανε, η πρώτη σου αντίδραση πώς ήτανε? Δεν ξέρω γιατί. Ήταν θετικότατη. Μη με ρωτήσεις γιατί. Ήμουν πάντα αρνητική στον τομέα. Λόγω του ατόμου που στο πρότεινε ήταν κιόλας ή θετική ή είχατε και μια επιρροή? Ήταν μια συζήτηση μεταξύ πάρα πολύ καλών φίλων, μεταξύ ανθρώπων που με εκτιμούν πολύ, χωρίς να είναι ιδιαίτερα φίλοι μου, και μου εξήγησαν ότι κάποια στιγμή μπορεί να φτάσει μια γυναίκα εκεί και είναι η κατάλληλη στιγμή για εμένα. Δεν θα σου πω, δεν ξέρω να το εξηγήσω. Είπα απλά ένα ναι. Δεν το μετάνιωσα ποτέ. Και από εκείνη τη στιγμή ξεκινήσαμε να το δουλεύουμε. Και το έχουμε πάει πολύ καλά. Οπότε μπορεί να πεις ότι έχει ξεκινήσει το ταξίδι. Το ταξίδι έχει ξεκινήσει πριν τα Χριστούγεννα. Ναι, έχει ξεκινήσει. Έχουν προηγηθεί ομιλίες, γνωριμίες.
έχουμε συγκεντρώσεις, ανταλλαγή απόψεων. Δεν θα πούμε άλλα. Λοιπόν, μέχρι εδώ. Όταν είναι η ώρα να ανακοινωθεί, εγώ θα ανακοινωθεί. Εγώ έτσι κι θα έχω τα social της Κατερίνας κάτω στο περιγραφή για ό,τι είναι ανακοινώσιμο και ανεβάζεις κιόλας και να δει ο κόσμος. Δεν είναι η στιγμή. Θα αργήσει λίγο. Οπότε με το καλό, για οτιδήποτε κι άλλο και αν κάνεις και θέλει να δει ο κόσμος και να μάθει, εγώ τα link σου θα τα κάτω στην περιγραφή. Στην αυτοδιοίκηση σου έχουν προτείνει ποτέ, θα ήθελες να πας? Κάθε φορά που έχουμε εκλογές είχα και μία πρόταση. Δεν θα πω ότι με τιμά αυτό. Να σου πω την αλήθεια, δεν μου άρεσε ποτέ. Με αποθεί κιόλας. Εγώ θέλω να ρωτήσω την Κατερίνα, στον ελεύθερο της χρόνο, τι μουσική ακούει? Ελεύθερο μου χρόνο. Λοιπόν, ο ελεύθερος μου χρόνος είναι την ώρα που οδηγώ. Θα μου πεις λοιπόν την ώρα που οδηγείς. Ναι. Δεν υπάρχει και πολύς ελεύθερος χρόνος. Λοιπόν, αν μιλάμε. Θέλεις μουσική, μου αρέσει η ελληνική μουσική. Από το πιο απλό και το πιο χαλαρό μέχρι το λαϊκό. Αρκεί να βγάζει ένα συναίσθημα. Ένα συναίσθημα, να βγάζει ένα νόημα, να βγάζει ένα αποτέλεσμα. Ναι, μου αρέσει πολύ. Θα μου άρεσε πολύ να ακούσω Νατάση Θεοδωρίδου. Είσαι πολύ. Δηλαδή πιο πολύ εκεί, δηλαδή. Μπορεί να πεις ότι είσαι σε αυτό το στυλ. Τα πάντα. Ελληνική μουσική. Τώρα για ελεύθερο χρόνο, αν θα βρω ελεύθερο χρόνο, το μόνο πράγμα που κάνω είναι ή θα με δει σε ένα γήπεδο τένις, ή θα με δει με φίλους, μόνο με φίλους, ή θα με δεις να κολυμπάω χειμώνα στη θάλασσα. Αυτός είναι ο ελεύθερος χρόνος μου. Και αν θα βρεθεί. Μην φανταστείς ότι είναι εύκολο να μιλάμε για ελεύθερο χρόνο όταν έχεις τις υποχρεώσεις που έχω. Και φαντάζομαι για να το λες πρέπει να είναι πάρα πολλές. Ναι, είναι. Όταν θα βγεις και θες να πας κάπου να πιεις ένα κρασί, ένα ποτό, προτιμάς να πας μπουζούκια ή θα πας σε κλαμπ? Ούτε το ένα ούτε το άλλο. Ούτε τα μπουζούκια ούτε το κλαμπ. Ή θα πας σε κάποιο να φας κάπου? Θα μου άρεσε ένα φαγητό δίπλα στη θάλασσα. Θα μου άρεσε βράδυ ένα κεντρικό καλό εστιατόριο. Θα μου άρεσε να πάω σε ένα μπαράκι να πιω ένα ποτό με χαλαρή μουσική. Ναι, το κάνω αυτό και το κάνουμε πολύ συχνά. Όχι μπουζούκια και κλαμπ και όχι. Δεν το είχα ποτέ όμως με αυτά. Τα έχω κάνει όλα γιατί το απαιτούσε κάποτε η παρέα. Μπουζούκια και μπουζούκια. Εντάξει, έχω μάθει να λέω όχι και να βρίσκομαι εκεί που θέλω. Όμως έχω την τύχη, οι άνθρωποι με τους οποίους έχω επιλέξει να είναι φίλοι μου και στη ζωή μου έχουν ακριβώς την ίδια προσέγγιση. Ένα ποτό, ένα φαγητό δίπλα στη θάλασσα, ένα ποτήρι γλυκό κρασί. Έχουμε τα ίδια, τις ίδιες επιθυμίες, άρα δεν υπάρχει εδώ να πούνε και όχι. Συμφωνία, υπάρχει συμφωνία. Είναι ωραίο το ότι έχετε κοινές επαφές και κοινά γούστα και πηγαίνετε εκεί που ουσιαστικά προτρέπει ο ένας τον άλλον. Έτσι. Έχουμε τα στέκια μας, ας πούμε. Υπάρχει κάτι ανακοινώσιμο που στον κόσμο που μπορείς να πεις? Δεν μ' αρέσει ποτέ να μιλάω για αυτό που θα κάνω. Θέλω πάντα να γίνεται και να το ανακοινώνω μετά. Πες με προληπτική, πες ό,τι θέλεις. Υπάρχουν πάρα πολύ όμορφα πράγματα που είναι δρομολογημένα. Ξέρω ότι θα γίνουν και ξέρω ότι θα έχω επιτυχία. Θα γίνουν και θα τα πούμε μετά. Θα τα ανεβάσουμε στα social μετά. Το μετά είναι καλύτερα. Οπότε δηλαδή σου αρέσει πρώτα να κλειστεί το deal, να το πω έτσι. Όχι μόνο να κλειστεί το deal, να υλοποιηθεί, να πετύχει, να πάρει τις κριτικές του και εδώ είμαστε να το πούμε κατόπιν. Και μπορεί και να μην το πούμε και καθόλου. Τα περισσότερα δεν ανακοινώνω στα social καθόλου. Δεν βλέπω το λόγο. Αυτοί που πρέπει να ξέρουν, ξέρουν. Κατά αυτό σίγουρα. Αυτοί που πρέπει να γνωρίζουν, γνωρίζουν. Θέλω να σε ρωτήσω, τα social θεωρείς ότι είναι καλό μέχρι ενός σημείου, είναι καλό να υπερέκθεση ή θεωρείς ότι είναι κακό? Ποια είναι η γνώμη σου? Είναι φάσεις. Καταρχήν είναι η ζωή μας. Δεν υπάρχει καλό και κακό εδώ. Είναι η ζωή μας. Λοιπόν, θα πρέπει να γίνει αυτό που είναι σήμερα η ζωή μας, θα πρέπει να γίνει μια σωστή χρήση. Υπάρχουν περίοδοι που υπάρχουν γεγονότα τα οποία πρέπει να τρέξουμε για να δείξουμε το επαγγελματικό μας προφίλ και περίοδοι που είναι πιο χαλαροί. Αν εκμεταλλευτείς την περίοδο σωστά, έχεις και μια πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία. Για παράδειγμα, αυτή τη στιγμή είναι μια στιγμή που πρέπει να τρέχουν τα social. Πρέπει να τρέχουν τα επαγγελματικά, γιατί προετοιμαζόμαστε για μια νέα εποχή, η οποία είναι η άνοιξη. Δεν ξέρουμε
άνοιξη καλοκαίρι μπροστά μας, θα πρέπει να είμαστε άμεσα προετοιμασμένοι. Να έχουμε δείξει το προφίλ μας, ποιοι είμαστε, τι μπορούμε να κάνουμε, θα πρέπει να ανεβάζουμε. Δεν θα έλεγα το ίδιο για τον Αύγουστο. Καταρχήν, όταν λέμε υπερέκθεση, το δικό μου προφίλ, ας πούμε, στα social είναι επαγγελματικό. Δεν θα δεις να πάω στη θάλασσα να βάλω το μαγιό μου και να φωτογραφηθώ. Δεν θα με δεις σε μία πισίνα. Δεν θα με δεις με τα παιδιά μου. Δεν θα με δεις σε δικές μου στιγμές οικογενειακές. Θα δεις αυτό που πρέπει να δεις και σε αφορά, για να βασιστείς επάνω μου σε ό,τι αφορά την προβολή σου και τη διαφήμισή σου. Λοιπόν, είναι ώρες που πρέπει να βγαίνουν πολλά και ώρες που πρέπει να βγαίνουν λίγα. Σε κάθε περίπτωση πρέπει να είμαστε φιδωλοί και σωστοί. Είναι το timing. Θα πρέπει να υπάρχει, ας πούμε, έχω 2 επικοινωνιολόγους. Δεν είμαι Θεός να τα ξέρω όλα. Έχω 2 επικοινωνιολόγους, τους οποίους συμβουλεύομαι για να κάνω μια ανάρτηση. Είμαι πολύ δυνατή στα social. Έχω κερδίσει στην πορεία των ετών τη λέξη αξιόπιστη. Η Κατερίνα Ιαγγέλου είναι αξιόπιστη. Συνεπώς, όταν θα έχω μια ανάρτηση, θα έχω και πάρα πολύ μεγάλη ανταπόκριση από τον κόσμο. Όχι γιατί τους αρέσει η ανάρτηση, αλλά γιατί έχουν δουλέψει μαζί μου και ξέρουν ποια είμαι. Ξέρουν πώς επιλέγω, ξέρουν ότι είναι πολύ δύσκολο να κάνω κάτι, να προβάλλω κάτι λάθος. Αυτό το πράγμα είναι μια δύναμη η οποία πρέπει να αξιοποιείται ανάλογα με το χρόνο της. Γι' αυτό και ακριβώς έχω στη ζωή μου 2 επικοινωνιολόγους να με συμβουλεύουν για το τώρα είναι και αύριο δεν είναι. Δεν μπορεί, ας πούμε, όταν συμβαίνει κάτι στη χώρα να ανεβάζουμε θάλασσες και φαγητά. Γιατί τα βλέπω και θυμώνω. Δεν το θέλω, αλλά θυμώνω. Τους φίλους αυτούς που διαχειρίζονται έτσι την εποχή, σαν να μην συμβαίνει κάτι κακό, σαν να μην συμβαίνει μια φωτιά και ανεβάζουμε ότι είμαστε στο νησί, εγώ τους διαγράφω από φίλους. Δεν είμαστε στο ίδιο mood, οπότε δεν υπάρχει και λόγος να έχουμε επικοινωνία. Τόσο αυστηρά, τόσο θυμώνω. Έχεις τύχει να δεις ή να διαγράψεις άτομα που έχουν αυτό που μου λες, που αναφέρεις? Ναι, πολύ συχνά, πάρα πολύ συχνά. Δεν μπορούμε να είμαστε εμείς τώρα και είμαστε στη Μύκονο και δίπλα καίγονται τα σπίτια του αλλού. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Πρέπει να υπάρχει ένας σεβασμός και πρέπει να είμαστε ενωμένοι σε αυτό το πράγμα. Αυτό το ότι δεν είμαστε ενωμένοι μας έφτασε σε αυτά που ζούμε σήμερα. Γιατί εμείς παραπονιόμαστε γιατί ζούμε σήμερα έτσι, γιατί υπάρχει αδιαφορία, γιατί υπάρχει το ένα. Λοιπόν, μην την ανοίξουμε αυτή την κουβέντα, γιατί δεν θα τελειώσει. Θα θέλουμε 5 επεισόδια. Ναι, δεν θα τελειώσει. Αυτός, όταν έρθει η ώρα να πούμε τις πολιτικές μας κουβεντήσεις. Τη γνώμη σου και την άποψή σου. Καθ' όλη τη διάρκεια που ασχολείσαι με τα event και όλα αυτά, έχεις εκλάβει ότι επειδή είσαι ως γυναίκα βασικά, να δεις μια διαφορετική αντιμετώπιση από ό,τι μπορεί κάποιος άντρας? Δεν έχεις ιδέα πόσο δύσκολο είναι να δουλεύει μια γυναίκα σήμερα σε σχέση με έναν άντρα και δεν έχει να κάνει με τα event. Περισσότερο έχει να κάνει με τις εκδόσεις, αυτό που μου λες, παρά με τα event. Γιατί στα event το 70% έχουν να ασχολούμαι με γυναίκες και το 30% έχουν να ασχολούμαι με άντρες, τους οποίους έχω και επιλέξει. Ναι, είναι πάρα πολύ δύσκολο για τη γυναίκα. Πάρα πολύ. Αλήθεια. Στις εκδόσεις, δηλαδή, σαν εκδότρια, έχεις δει με διαχωρισμό? Στη δουλειά μου γενικά έχω δει ότι αν ήμουν άντρας θα ήταν τα πράγματα πολύ πιο εύκολα από ότι να είμαι γυναίκα. Εσύ το γνωρίζεις, γιατί με ξέρεις. Προσέχω πάρα πολύ την εικόνα μου. Δεν θα μπω ποτέ σε αυτό το σύλλογο των γυναικών που δεν σκέπτονται ούτε που πάνε, ούτε τι κάνουν, ούτε τι λένε. Δεν προτιμώ, δεν το κάνω, δεν το θέλω. Λοιπόν, προσέχοντας όλο αυτό, έρχεσαι αντιμέτωπη με προβλήματα. Πολλά. Σίγουρα έρχεσαι. Πολλά. Καθ' όλη τη διάρκεια όμως έχεις δει να είναι προς το καλύτερο η όλη αντιμετώπιση? Όχι, δεν έχω δει. Ή είναι ένα παρεμφερές πράγμα που βλέπεις από... Είναι ένα παρεμφερές πράγμα. Ξέρω ότι έχεις βοηθήσει αρκετά άτομα, αρκετό κόσμο. Πολύ. Έχεις πράξει αντίστοιχη αγάπη, σεβασμό, όλο αυτό που έχεις δώσει, αν όχι στο 100% να το έχεις πράξει, να το έχεις εισπράξει ένα αντίστοιχα μεγάλο ποσοστό πίσω. Είναι άνθρωποι και άνθρωποι. Όταν προσφέρεις, δεν γνωρίζεις ποια θα είναι η ανταπόκριση του άλλου στο βάθος του χρόνου.
Και αυτά είναι μαθήματα. Δεν είναι κακό να αντιμετωπίσεις την αχαριστία. Δεν είναι κακό να αντιμετωπίσεις έναν άνθρωπο που δεν εκτιμά. Είναι μάθημα. Αναγνωρίζω λοιπόν μέσα από όλο αυτό το χαρακτήρα του ανθρώπου που δεν θα μου φερθεί καλά. Πια δηλαδή τώρα όταν συναντώ και συνεργάζομαι με κάποιον και έχω να δώσω, ξέρω αν πρέπει να δώσω. Ξέρω αν πρέπει να βοηθήσω, ξέρω αν αξίζει. Κάποτε που δεν το ξέραμε, αντιμετωπίσαμε αυτό, αλλά το πήρα σαν μάθημα. Δεν με πειράζει. Δεν με πειράζει η λέξη αχαριστία. Δεν με ενοχλεί. Έχεις νιώσει προδοσία καθ' όλη τη διάρκεια της πορείας σου? Κοίταξε να σου πω. Θα σου το πω με πολύ λίγα λόγια. Ήταν πέρυσι, νομίζω, με είχαν προσκαλέσει να κάνω μια ομιλία σε μια ημερίδα η οποία είχε και αυτό το θέμα μέσα. Λοιπόν, αυτό το πράγμα που ονομάζεται αχαριστία και προδοσία, το έχουμε αναγάγει σε φαινόμενο. Δεν είναι φαινόμενο. Πες μου έναν άνθρωπο που δεν τον έχουν προδώσει και πες μου και έναν άνθρωπο που δεν έχει γνωρίσει την αχαριστία από κάποιον άλλον. Άρα λοιπόν δεν είναι φαινόμενο, είναι καθημερινότητα. Συμβαίνει κάθε μέρα. Υπάρχουν οι άνθρωποι αχάριστοι και υπάρχουν οι άνθρωποι που θα σε προδώσουν. Τώρα, ναι, μου έχει συμβεί. Και την αχαριστία έχω αντιμετωπίσει πολύ έντονα και την προδοσία έχω αντιμετωπίσει πολύ έντονα. Όμως εμείς εδώ στην Ελλάδα δεν έχουμε την παιδεία να το αντιμετωπίσουμε. Αν, ας πούμε, δεχτώ την προδοσία, το πρώτο πράγμα που συναντάω, και για μένα το λέω, είναι βάζουμε το κεφάλι μας κάτω και κλαίμε. Όχι βρε παιδιά, δεν κλαίμε. Ποια είναι τελικά αυτή η προδοσία? Με πρόδωσε η φίλη μου? Γιατί να κάτσω να κλαίω? Δεν θα κλαίω. Ξέρω πλέον πώς θα διαλέξω και με ποια κριτήρια την επόμενη, η οποία θα είναι και διαχρονική. Ποιος με πρόδωσε? Αυτός που αγαπάω? Ναι, θα κάτσω να κλαίω. Ωραία. Τι κερδίζω? Δεν κερδίζω τίποτα, γιατί το είπα και τότε. Το λέω και τώρα, το επαναλαμβάνω. Ο σωστός άνθρωπος που δεν θα με προδώσει μπορεί να ήταν ήδη γύρω μου και εγώ να μην τον έβλεπα γιατί είχα το μυαλό μου εκεί, στον έναν. Ο σωστός άνθρωπος που δεν θα με προδώσει και θα μου προσφέρει αυτά που μου αξίζουν μπορεί να είναι ένα βήμα πιο κάτω. Μα αν δεν πάω ένα βήμα πιο κάτω και κάθομαι και κλαίω αυτόν που με πρόδωσε, όχι ρε παιδιά, δεν θα κάτσω να κλάψω κανέναν. Εδώ είναι η ζωή, είναι μπροστά και είναι όμορφη. Και όταν ξέρω ότι έξω υπάρχουν διαμάντια, δεν θα κάτσω τώρα να κλαίω για τις πέτρες. Όχι. Είναι πιο κάτω. Η δική μου η τύχη είναι πιο κάτω. Η δική μου η φίλη είναι πιο κάτω. Σου έχει τύχει από πολύ κοντινό σου άτομο να νιώσει προδοσία? Ναι, μου έχει τύχει, δυστυχώς. Και δεν έχω πιστευτεί πολλούς, να ξέρεις, έτσι. Ναι, μου έχει τύχει δυστυχώς. Αλλά δεν πειράζει. Πιο κάτω υπάρχει ένα άλλο άτομο. Φαντάζομαι που δεν θα μου κάνει το ίδιο. Αφού το έπαθες, στην πορεία όμως θα έκλαβες, θα πήρες τέλος πάντων αγάπη από κάποιον άλλον που γνωρίζεις την πορεία, έτσι, άνθρωπο. Αυτά είναι μαθήματα. Είναι μαθήματα που και εμείς πρέπει να τα μεταφέρουμε στα παιδιά μας. Είναι πολύ δύσκολο όταν εμπιστεύεσαι κάποιον να προδοθείς. Κυρίως από το θέμα της εμπιστοσύνης παρά από οποιαδήποτε άλλη σχέση. Λοιπόν, επειδή όμως αυτά είναι καθημερινά όπως είπαμε, θα πρέπει να πάμε παρακάτω. Στο παρακάτω εγγυώμαι ότι υπάρχει αυτό το χρυσάφι που ζητάμε για τη ζωή μας. Το εγγυώμαι ότι υπάρχει. Και εγγυώμαι ότι μπορεί να μην είναι παρακάτω, επαναλαμβάνω, και να ήταν δίπλα μας και να μην είχαμε καταλάβει τι γίνεται. Καλά, νομίζω πολλές φορές μπορεί να είναι δίπλα μας και να μην το καταλάβουμε κιόλας, έτσι. Όταν είμαστε αφοσιωμένοι δεν καταλαβαίνουμε. Ναι. Όταν είσαι focus ειδικά σε ένα πράγμα, πολλές φορές περνάνε πράγματα από δίπλα σου που... Και στους φίλους, να ξέρεις, συμβαίνει αυτό. Υπάρχουν άνθρωποι που θέλουν να είναι φίλοι μας και δεν είχαμε δώσει χώρο στη ζωή μας. Ναι. Και στην πορεία βλέπεις ότι αυτή τελικά ήταν η καλύτερη. Ναι, σίγουρα. Λοιπόν, αυτή είναι η Κατερίνα Αγγέλου. Να σε ευχαριστήσω πολύ. Δεν είπαμε, εντάξει, εγώ σε ευχαριστώ πολύ. Ανοίξαμε μια κουβέντα και την είπαμε τόσο αυθόρμητα, τόσο... Ναι. Λοιπόν, ό,τι προκύψει, θα είμαστε σε επικοινωνία. Και θα προκύψουν πολλά. Ευχαριστώ πολύ που ήσουν εδώ μαζί μου. Εγώ σε ευχαριστώ. Πέρασα πολύ ωραία και υπέροχα. Και να σου ευχηθώ στα επόμενα βήματα, άμεσα ή έμεσα, το καλύτερο, καλή επιτυχία και ό,τι εσύ επιθυμείς και ποθείς, έχουμε να γίνουν πραγματικότητα.
Θα γίνουν. Το 25 είναι η χρονιά μας. Μακάρι. Είναι η χρονιά μας. Είναι η χρονιά των καρκίνων το 25. Εγώ είμαι Ταύρος. Εσύ είσαι Ταύρος. Ναι, κοίταξε, δεν είναι η χρονιά των Ταύρων. Εντάξει, οπότε δεν είναι η χρονιά μου. Κάνε κουράγιο. Αλλά αν και δεν πιστεύω, δεν θέλω να δίνω βάση σε αυτά τα πράγματα, είχα έτσι κι αλλιώς από μόνη μου την αίσθηση ότι θα συμβούν κάτι. Όμορφα πράγματα. Προκλήσεις. Λοιπόν, το νιώθω θα συμβούν προκλήσεις. Και ξαφνικά, χωρίς να το θέλω, ακούγοντας ραδιόφωνο, η καρκίνη φέτος και ωραία, λέω, εντάξει, καρκίνος του Ιουλίου είμαι, θα δούμε. Μακάρι, εύχομαι, το καλύτερο. Δεν πιστεύω στα ζώδια και δεν πιστεύω στην τύχη, να ξέρεις. Η πολλή δουλειά συναντά τη συγκυρία και γίνεται η επιτυχία. Αυτό είναι. Αλλά όταν το ακούς, σου έρχεται και μια αισιοδοξία. Σίγουρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την Κατερίνα. Εμείς τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Bye!